Στους 16 Θέλτα νικήτρια 1-0 Τσαλαβέ στη Βιτόρια. 1-0 νίκησε και η Λεβάντε, η Βαλένθια τη Λεβάντε στο ντέρμπι των Βαλενθιάνων. Βαλένθια 13, Λεβάντε έμεινε στους 9, 19η και προτελευταία. Συνεπώς είναι το τρίτο χρονικά μάτς της 13ης αγωνιστικής στη Λα Λίγκα. Και ανεβαίνει ο Μπαλντέ, η κόντρα ευνοεί το Γιαμάλ που έχει χώρο και καλό αριστερό στον άξονα και πάει να περάσει από 3, 4 και 5. Κουμπαρσί, Γιαμάλ, Κουντέ. Κρατάει πασάριο Γιαμάλ, Φερμίν, Γιαμάλ, Κουντέ. Και Γιαμάλ με το εξωτερικό, σκέψη καλή πάσα ο Μαρτίνα. Παίζει πολύ χαμηλά Όλμο. Λαμίν Γιαμάλ. Καταπληκτική προσπάθεια, πρώτη, δεύτερη. Στα σώματα η κόντρα ευνοεί το Φερμίν και έχει οπλίσει ο Γιαμάλ. Να και η πυρουέτα και το σούτμο. Πάει ψηλά αριστερά ο Φερμίν, δεξιά, αλλά βγαίνει και στη γραμμή για να κλείνει ο Γιαμάλ που εδώ κάνει πάσα στο χώρο δυνατή για τον Λεβαντόφσκι. Γιαμάλ. Λεβαντόφσκι τα χάρη. Λαμίν Γιαμάλ. Με 2 και 3 γύρω του. Κουντέ. Κουντέ. Πλάγιο πήρε ο Γιαμάλ. Φερμίν. Πάλι ο Γιαμάλ με 2 πλάγιο. Αλλά πήρε ο Κουντέ. Γιαμάλ, τρομερή κίνηση για να ελευθερωθεί. Πάλι αργεί να πασάρει, κρατάει την μπάλα. Έχει 2, 3, 4 γύρω του. Όλμο, ο Φεράνι κοντρά κόρνερ. Δεν υπάρχει κοντρά. Φύγε πολύ ψηλά η μπάλα. Συνεπώς κακό τελείωμα του Φεράν στο της Εθνικής Ισπανίας. Λαπόρτο, Σιμόνο και Βιβιάννα. 3. Γιαμάλ, Φερμίν, Κουντέ. Εδώ υπάρχει φάουλ του Φερμίν και δεν είναι το πρώτο. Φερμίν. Γιαμάλ. Γιούρι, τακουνάκι. Εξαιρετικά ο Κουντέ. Λαμίν Γιαμάλ. Ρίστρισε, έχασε από τον κόπο. Λαμίν Γιαμάλ. Με το εξωτερικό αυτή η πάσα πέρασε και είναι καταπληκτική. Ο Φεράν για το 2-0 πέρασε, η μπάλα το έβαλε. Στις καθυστερήσεις ο Φεράν. 2-0, είναι μαγική η ασίστ του Λαμίν Γιαμάλ. Στο 45 συν 3, 2-0. Γιαμάλ ψάχνει σε όλο το πρώτο ημίχρονο την παραπάνω ενέργεια να εντυπωσιάσει. Να φύγει από 2, από 3, να πάει σε σλάλομ, δεν του έχει βγει. Αλλά εδώ έχει δει στο χώρο τον Φεράν Τόρες. Φερμίν, Γιαμάλ, Γκαρθία, Γιαμάλ. Τον Οκτώβριο του 22, 4 όπως και το Φλεβάριο του 22. Δύο για τον Ιανγκό, οι κόντρες, ο Λαμίν Γιαμάλα. Άνοιξε την μπάλα, έβαλε το σώμα. Και πήρε το φάουλ. Ο Σανθέτη λέω, ο Γκουρουθέντα στην πίνα. Όλμο, το σούτι κόντρα κόρνερ. Χιοπλήσει ο Τόρες, δεν πήρε μπάλα. Σώζει το τέτοιο. Κουμπαρσί προλάβει τον Κουρουθέτα. Τόρες για τον Λαμίν Γιαμάλα. Ο Έρικ παραμένει στο 6. Κουντέ πέρασε. Δε. Γιαμάλ. Πάτσε περιοχή, ξαναπήρε μπάλα, άμεση εκτέλεση στα σώματα, αλλά τελικά υπάρχει χέρι. Γιαμάλ. Και πασάρι. Τόρες.
Ο Γιαμάλ στα σώματα. Όλμο. Και εδώ υπάρχει offside και στο Γιαμάλ και στον Τόρες. Ο βοηθός αφήνει όπως και νωρίτερα και σφυρίζει ο διαιτητής, διότι ο βοηθός ούτε πριν ούτε τώρα σηκώνει τη σημαία. Λαμίν Γιαμάλ. Το σουτ στην εστία, κόρνερ. Ευκαιρία για το 4-0 στο 84. Λαμίν Γιαμάλ. Πέρασε δεν μπάσαρε. Ραφίνια. Ο Ρέγο άρχισε να κλείσει. Ο Τόρες πήρε στην περιοχή. Ο Γιαμάλ πήγε να βάλει εντυπωσιακό γκολ στο 88. Όταν δεν κάνει το 1-1 με δύο προσπάθειες του Ουνάι Γκόμεθ και αναζήτου του Νίκο Βίλιαμς. Έρχεται το 2-0 και τελειώνουν όλα. Ο Γιαμάλ κάνει τρομερή πάσα και τώρα ο Φεράν 4-0. Πάλι εκτεθειμένος. Offside. Το θέμα είναι ότι ο Γιαμάλ τον τρόπο τον βρίσκει να περάσει την μπάλα και τώρα με φοβερό τρόπο. Εδώ πρώτα την κράτησε.